Πρώτο σφύριγμα λοιπόν με τον Ονίσιλο να έχει την κατοχή. Παγιά πάει να βγει από δεξιά για ο Λατούντζη. Μένει κάτω η σημαία ο Λατούντζη στην περιοχή. Καθυστερεί. Η μπάλα θα καταλήξει στα δίκτυα. Αναστασίου εκτελεί και φαγιά που γίνεται στα δίκτυα. Πολύ όμορφο γκολ. Ήταν όταν εκτέλεσε το κόρνερ η ΑΕΚ. Αν υπήρξε χέρι εκεί από τον Κουμάση. Για να δούμε ο Κυριάκος Αθανασίου τι θα αποφασίσει. Και θα σφυρίξει πέναλτι. Εκτέλεση, Τόμοβιτς εκτελεί, μπάλα στα δίκτυα. Η σέντρα είναι καλή, ο Λατούντζη δεν μπορεί. Το σουτ που έγινε, επέμβαση από τον Κωνσταντίνου. Και ο Ματ τώρα ευκαιρία για το 4-0 θα το κάνει. Μαρκάρισμα και πέναλτι για τον Ονίσιλο. Για την παράβαση εδώ του Μαρτί. Λίμα πίσω από την μπάλα απέναντι από τον Παρασκευά. Εκτελεί ο Λίμα στα δίκτυα. 4-1. Και ο Ματ τώρα ευκαιρία για το 4-0 θα το κάνει. Σέριταν απέναντι από τον Τόνιο, πρώτη εκτέλεση γκολ για την Ομόνια. Το 1-0 από τον Σέριταν, πέναλτι για την ΑΕΚ. Μπόλιεβιτς θα εκτελέσει, θα αποκρούσει ο Γιωργαλίδης. Στο κέντρο, Καφές απέναντι από τον Τόνιο, γκολ για την Ομόνια, 2-0. Άλβες θα πετύχει το γκολ ψηλά. Ο Ρούνιε θα εκτελέσει γκολ για την Ομόνια στο 3-1. Πέναλτι για την ΑΕΚ. Μπόλιεβιτς θα εκτελέσει, θα αποκρούσει. Ο Σκέμπρι θα πετύχει το πέναλτι και με 5-3 στην διαδικασία.